Λοιπόν, θα ήθελα να κάνω μια δήλωση για αυτό που έχει γράφει η εφημερίδα τα νέα για μένα και βάζανε και τη φωτογραφία μου και βάζανε ένα ψεύτικο όνομα με ένα ψεύτικο ποιότητα. Αυτό που έχουν γράψει είναι ένα ψέμα και είναι κάτι απαράδεικτο για ένας δημοσιογράφος που πρέπει να μεταφέρει τα λόγια όπως είναι και να μην βάζει τίποτα και να μην προσπαθεί να πει ψέματα για να σπάσει αυτόν τον αγώνα. Τα ξαναλέω ότι εμείς οι απεργοί πείνας παίρνουμε τις αποφάσεις μας και μετά τη συνέλευση και η Επιτροπή Αλληλεγγύη και οι άνθρωποι που μας υποστηρίξουν εδώ πέρα δεν έχουν καμία σχέση. Το μόνο που έχουν είναι ότι είναι δίπλα μας, τίποτα άλλο. Δεν μας κάνει κανένας κομμόδο, δεν μας βάζει κανένας το μαχαίρι στο λαιμό. Αυτό είναι το λέω και το ξαναλέω και το υπογράφω. Εμείς οι απεργοί πείνας κάνουμε κομμόδο. Και αυτό που έχει γράφει τα νέα σήμερα χτες, ότι δεν με αφήνουν να βγω να κάνω βόλτα, εγώ ρωτάω τον αυτό μου και ρωτάω το παιδί, το δημοσιογράφο που έχει γράψει αυτό το πράγμα. Ένας απεργός πείνας, τι δουλειά να έχει να πάει έξω να κάνει βόλτα, εκτός αν δεν πάει στο νοσοκομείο. Ένας απεργός πείνας πρέπει να είναι εξαπλωμένος στη σκηνή του, να προσέχει την υγεία του και τίποτα άλλο.